Ζητήσουμε συγγνώμη γιατί καθυστερήσαμε λίγο στο ραντεβού μας, το τηλεοπτικό. Ξέρω ότι και ο χρόνος είναι πολύτιμος. Αλλά ας όψετε η Evergrande, Υφυπουργέ. Έχουμε τη Lehman Brothers της Κίνας. Έπρεπε να δώσουμε λίγο φως και σε αυτή την είδηση που αφορά όλη την παγκόσμια οικονομία, φυσικά και την ελληνική. Δεν ξέρω αν θέλετε να κάνετε κάποιο σχόλιο από αυτού και να πάμε μετά στη συνέχεια στα πολύ ενδιαφέροντα που περίπου εξήγηλε σήμερα και ο Πρωθυπουργός σε μια ραδιοφωνική του συνέντευξη. Όχι, κοιτάξτε, ούτως ή άλλως το έχουμε συζητήσει και άλλες φορές. Η παγκόσμια οικονομία τα τελευταία χρόνια μόνο σε ήρεμα νερά δεν είναι. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, τέτοιες εξελίξεις, ειδικά σε περιπτώσεις οικονομιών, όπου ακόμα ο καπιταλισμός δεν έχει αποδοθεί και το πώς λειτουργεί, αλλά και πολυεθνικών που έχουν τέτοιους συσχετισμούς, δημιουργούν αυτές τις δυσμενείς επιπτώσεις. Τριγμούς, έτσι. Ναι. Τους κλειδονισμούς στην παγκόσμια οικονομία, οπότε το σίγουρο είναι ότι η παγκόσμια οικονομία, οι κανονιστικοί φορείς, όλοι οι εμπλεκόμενοι για την επόμενη περίοδο θα πρέπει να είναι πλέον κάθε φορά, κάθε χρονιά όλο και πιο προσεκτικοί, καθώς μόνο ήρεμα δεν είναι τα νερά της παγκοσμιοποίησης. Έχουμε πει ότι μετά την πανδημία έχει κλονιστεί το παιχνίδι της παγκοσμιοποίησης, καθώς αυτό που θεωρούσαμε ότι λειτουργεί με το αόρατο χέρι του Άνταμ Σμιθ δεν λειτουργεί με το αόρατο χέρι του Άνταμ Σμιθ, δεν το σπάζονται όλοι και σίγουρα υπάρχουν μια σειρά από εξελίξεις που κλονίζουν αυτές τις διαδικασίες. Άρα σίγουρα θα πρέπει το παίγνιο αυτό της παγκοσμιοποίησης, της παγκοσμιοποιημένης οικονομίας σε βάθος χρόνου να το δούμε στην εξέλιξή του για να είμαστε ασφαλείς ότι πορεύεται όπως θεωρούσαμε ότι πορευόταν πριν. Μάλιστα. Ο Πρωθυπουργός εξήγηλε κάποια σημαντικά πράγματα σήμερα. Είπε ότι αυξάνεται η αρρωγή για τους πληγέντες αγρότες από τον Ντάνιελ στη Θεσσαλία και τους κτηνοτρόφους από 5 έως 10.000 ευρώ. Αν το κατάλαβα καλά, επί της ουσίας τα 2.000 που ήταν για τους αγρότες θα γίνουν 5 και τα 4.000 που ήταν για τους κτηνοτρόφους θα γίνουν 10. Καλά το κατάλαβα? Όχι, είναι ακόμα καλύτερο. Διότι ερχόμαστε, ο πρώτος κύκλος της πρώτης αρρωγής, όπως έχει υλοποιηθεί από την πρώτη στιγμή, ουσιαστικά για να κάνουμε ένα βήμα πριν, τι κάναμε, έχουμε αναπτύξει την κρατική αρρωγή, όπου έχουμε εντάξει και τους αγρότες και τους κτηνοτρόφους. Ήταν για τις επιχειρήσεις, αφού είχαμε διαπιστώσει όλοι ότι τα ΚΟΕ ή τα παλιά ψάρια δεν λειτουργούν, θέλουν ορίζοντα 4 και 5 ετών, εντάξαμε την ενίσχυση για τον εξοπλισμό, για τα εμπορεύματα, για το πάγιο κεφάλαιο, για το έγκυο κεφάλαιο μέσα στην κρατική αρρωγή. Αυτό υλοποιείται από την περιφέρεια, από τις επιτροπές κρατικής αρρωγής της περιφέρειας, όπου οι αγρότες, αφού υποβάλλουν την δήλωση ζημιάς στον ΕΛΓΑ, μετά μεταφέρονται εκεί και πρέπει να υποβάλλουν το φάκελό τους, έτσι ώστε να προχωρήσει η σχετική διαδικασία. Μέχρι να γίνει αυτό, είχαμε πει ότι εντάσσουμε τις αγροτικές εκμεταλλεύσεις και τις κτηνοτροφικές μονάδες στην πρώτη αρρωγή. Δηλαδή, 2.000 ήταν για τις αγροτικές εκμεταλλεύσεις και μέχρι 4.000 για τις κτηνοτροφικές μονάδες, όπου είχαμε συνολικά 16.400 περιπτώσεις αγροτών κυρίως και κτηνοτρόφων που έλαβαν περίπου 34 εκατομμύρια μέσα στο 2023. Άρα χορηγήθηκε η πρώτη αρρωγή, ενώ έχουμε και κάποιες εκκρεμότητες. Δεν είναι εκκρεμότητες, ουσιαστικά είναι οι πληρωμές που είναι να γίνουν από την πλατφόρμα που ήταν ανοιχτή μέχρι 12 Ιανουαρίου και θα αρχίσουν από αυτές τις μέρες να καταβάλλονται. Άρα έτσι κλείνει ο πρώτος κύκλος της πρώτης αρρωγής. Παράλληλα, τρέχει και η διαδικασία υποβολής των φακέλων, των αυτοψιών και των φακέλων από τους αγρότες για να δοθεί η προκαταβολή του 50%. Πώς δίνεται στις επιχειρήσεις όπως έχουμε ξεκινήσει και δίνεται, δηλαδή στο 50% της επιχορήγησης που έχει προβλεφθεί στο πλαίσιο της κρατικής αρρωγής, να δίνεται και για τους αγρότες. Ωστόσο, διαπιστώσαμε ότι μέχρι τώρα μόλις το 14% των δηλώσεων ζημιάς έχει υποβληθεί από τους αγρότες. Άρα, σε αυτό ευθύνονται μόνο οι αγρότες, γιατί άκουσα κάποια παράπονα ότι δεν επαρκούν και τα συνεργεία της περιφέρειας. Τώρα θα γίνουν κάποιες νέες προσλήψεις. Κοιτάξτε, όλο αυτό δεν είναι θέμα. Εμείς εντοπίζουμε αυτή τη στιγμή το επίπεδο που έχουν υποβληθεί οι φάκελοι. Άρα, στη συνέχεια, μόλις το ολοκληρώσω, θα σας πω και ποιος οφείλεται και ποιος όχι, ή να σκιαγραφίσουμε πού αποδίδεται αυτό. Άρα, λοιπόν, αφού έχουμε εντοπίσει ότι υπάρχει αυτή η ροή, η οποία θέλαμε να είναι υψηλότερη, ερχόμαστε και λέμε ότι κατ' εντολή του Πρωθυπουργού θα πρέπει να δημιουργηθεί ένας δεύτερος κύκλος ενίσχυσης των αγροτών που έχουν πάθει ζημίες στον εξοπλισμό τους. Οπότε εκεί, από την επόμενη εβδομάδα, θα ανοίξει εκ νέου η πλατφόρμα της πρώτης αρρωγής, αρρωγή.gov.gr, όπου εκεί θα μπορούν να μπουν οι αγρότες και οι κτηνοτρόφοι και να επιλέξουν επιπρόσθετη
πρώτη αρρωγή, δηλαδή πέραν των 2 και 4 χιλιάδων, που θα αντιστοιχεί σε 5 αν έχουν πάθει πολύ σοβαρές ζημιές, αν εκτιμούν ότι έχουν πάθει πολύ σοβαρές ζημιές, ή σε 10.000 επιπλέον αυτών που έχουν λάβει, αν έχουν πάθει πάρα πολύ σοβαρές. Επιπλέον αυτών που έχουν λάβει, είναι σημαντικό. Τώρα, αυτό σημαίνει ότι ακόμα και αγρότης, ακόμα και να μην είναι κτηνοτρόφος, γιατί οι κτηνοτρόφοι εντάξει, έχουν και ζωικό κεφάλαιο, έχουν και ξαυλικές εγκαταστάσεις. Ακόμα και αγρότης μπορεί εν δυνάμει να φτάσει μέχρι και τις 10.000 επιπλέον, έτσι, αν είναι μεγάλες οι ζημιές που έχει υποστεί. Αν εκτιμά ότι είναι μεγάλες οι ζημιές, και έχουμε αρκετές περιπτώσεις τέτοιες με μεγάλες ζημιές, είτε στο έγκυο κεφάλαιο είτε στον εξοπλισμό, εκεί θα μπορεί να κάνει αίτηση και μετά εμείς θα προχωρήσουμε γρήγορα, όπως κάνουμε ούτως ή άλλως στην πρώτη αρρωγή, σε διασταυρώσεις τώρα με τις επιτροπές της περιφέρειας, με την περιφέρεια Θεσσαλίας, αφού μιλάμε για τη Θεσσαλία, όχι με τον ΕΛΓΑ όπως ήταν πριν, καθώς έχει φύγει ο φάκελος, έχει πάει στην περιφέρεια, για να χορηγηθεί το ποσό αντίστοιχα στους πολίτες. Μισό λεπτό, γιατί είναι κομβικό αυτό. Θα σας το ρωτήσω, γιατί μου το έθεσαν προηγουμένως και κάποιοι αγρότες και γεωπόνοι που είχα εδώ, νέα παιδιά, νέοι αγρότες, φοβούνται, επειδή παρακολουθούν και αυτή τη διαδικασία, ότι η εξαγγελία του Πρωθυπουργού αφορά μόνο τους έτοιμους φακέλους, τα 5 έως 10.000. Είναι έτσι ή θα αφορά ό,τι κατατεθεί από εδώ και στο εξής? Μα από τη στιγμή που είναι έτοιμος ο φάκελος, πάει κατευθείαν για την προκαταβολή. Δεν πάει για την πρώτη αρρωγή. Δηλαδή, ούτως ή άλλως, εμείς έχουμε σκοπό τους έτοιμους φακέλους να αρχίσουν οι προκαταβολές από την Παρασκευή. Σε αυτούς δηλαδή τις περιπτώσεις των έτοιμων φακέλων που μας έχουν στείλει από την περιφέρεια κάτω στο Υπουργείο. Άρα, ουσιαστικά δεν μιλάμε για αυτές τις περιπτώσεις, θα ήταν σαν να κάναμε μια τρύπα στο νερό. Η περιφέρεια όμως έχει αίσθηση της ζημιάς του κάθε ενός από τους αγρότες, γιατί έχουν γίνει χιλιάδες αυτοψίες μέχρι τώρα. Άρα, μπορεί να μην έχει υποβάλει ένα έγγραφο για να ολοκληρωθεί ο φάκελος ο αγρότης, αλλά αίσθηση για το επίπεδο της ζημιάς, αν είναι πάρα πολύ σοβαρή, αν είναι πολύ σοβαρή, υπάρχει από τις αρμόδιες υπηρεσίες. Οπότε θα προχωρήσει έτσι η διαδικασία και φυσικά έχουμε και χθες με δελτίο τύπου έχουμε παροτρύνει τους αγρότες να υποβάλουν μέχρι τέλος του μήνα Φεβρουαρίου τους φακέλους ουσιαστικά, και ναι, έχουν αυξηθεί. Θυμάστε, το έχουμε ξαναπεί κιόλας, από τον Νοέμβριο είχαμε χορηγήσει στην περιφέρεια Θεσσαλίας έκτακτη χρηματοδότηση για να προχωρήσει σε προσλήψεις γεωπόνων ή και άλλων ειδικοτήτων. Προχωρήσαμε σε μια σειρά από προτάσεις προς την περιφέρεια Θεσσαλίας, αφενός να αυξήσει τις επιτροπές και να τους κάνει κλιμάκια διμελή. Δηλαδή, αντί να είναι τριμελείς επιτροπές, να κάνει διμελή κλιμάκια. Έγινε αυτό, που σημαίνει πιο πολύ. Ναι, θα πάμε από ό,τι άκουσα από τα 14 στα 52 κλιμάκια διμελή. Είναι σημαντική αύξηση. Ναι. Ενώ αντιστοίχως προτείναμε και μια σειρά από αναδιάρθρωση στις υπηρεσίες με υποσυντονιστές, όπου έχουν οριστεί από τη νέα πολιτική ηγεσία της περιφέρειας. Άρα ο στόχος είναι να παρακολουθούμε από πάνω, και μάλιστα για να είμαστε σε στενή παρακολούθηση και η διαδικασία αλλά και η πληροφορία να διαχέεται στους αγρότες. Έχουμε κάνει σε κάθε νομό άτυπες ομάδες εργασίας που είναι εκπρόσωποι της περιφέρειας, εκπρόσωποι του Υπουργείου, εκπρόσωποι των αγροτών, έτσι ώστε όλοι να παρακολουθούν το πώς πηγαίνει. Όπως έχουμε κάνει αντιστοίχως με τα επιμελητήρια για τις επιχειρήσεις, κάνουμε το ίδιο και για τους αγρότες. Έχουμε περισσότερες από 30.000 αιτήσεις, πλέον έχουν συγκεντρωθεί στις περιφερειακές ενότητες, όπου έχουμε να διαχειριστούμε. Άρα μόνο μέσα από στενή συνεργασία αυτό μπορεί να πραγματοποιηθεί. Αυτό συζητήσαμε και με τον Πρωθυπουργό την Κυριακή, και γι' αυτό ήταν η κατεύθυνση να προχωρήσουμε. Τώρα, υπάρχει ένα πρόβλημα που το ξέρετε καλύτερα εσείς, γιατί είστε από τη Θεσσαλία. Έτσι. Είναι δύσκολο να το καταλάβουν στην Αθήνα αυτό. Ξέρετε ποιος είναι ο πραγματικός χρόνος στη γεωργία, το real time που λέμε? Είναι πολύ πιο πυκνός, πολύ πιο γρήγορος. Δηλαδή, σε 30-40 μέρες οι αγρότες πρέπει να μπουν και σε αρινές πορές. Πολλοί έχουν χάσει λάστιχα και καρούλια. Τους λέτε, πάρτε τιμολόγια για την καταστήστε. Πολλοί δεν έχουν τη ρευστότητα αυτή. Θα μπορούσαν να υποβοηθηθούν μέχρι ότου φτάσει ο φάκελος, εφόσον κάνουν μια απλή αίτηση να πάρουν μια προκαταβολή. Αυτό ζητάνε. Και να γίνει μετά ένας συμψηφισμός, είτε αν θα χρειαστούν παραπάνω είτε λιγότερα, να πάρθουν μέσω ΑΔΕ, για να μπορέσει να μην χαθεί πρωτογενής παραγωγή, η οποία είναι ζημιά για όλη την τοπική και την εθνική οικονομία. Αυτό λέω. Κοιτάξτε, γι' αυτό και προχωρούμε στη χορήγηση μιας προκαταβολής και όχι του τελικού ποσού αναγρότη. Γιατί διαφορετικά αυτό θα έπαιρνε πάρα πολύ χρόνο. Σκεφτείτε λοιπόν να εξετάζεται ενδελεχώς ένας φάκελος. Οπότε σημαίνει ότι ο αγρότης Τριαντόπουλος, για να πάρει την τελική επιχορήγηση, δηλαδή το 70% της εκτιμηθήσας ζημιάς, θέλει έναν χρόνο συγκεκριμένο. Όμως αυτό στερεί χρόνο από όλη τη διαδικασία. Το κατανοώ. Εγώ θα επιμείνω σε αυτό, και ξέρετε γιατί θα επιμείνω. Μπορούμε να πούμε ότι μέχρι τέλη Μάρτη, τουλάχιστον αρκετές από αυτές τις περιπτώσεις ανθρώπων που πρέπει να αντικαταστήσουν λάστιχα, σωλήνες για να μπουν, να μην χάσουμε τη χρονιά του. Καταλαβαίνετε ότι θα προχωρήσουν.
Κοιτάξτε, στο κομμάτι της διαχείρισης από την πλευρά του Υπουργείου δεν μπορεί να γίνει αυτή η διάκριση, γιατί εμείς στο Υπουργείο και στην Κεντρική Υπηρεσία δεν γνωρίζουμε το περιεχόμενο ή τη ζημιά του κάθε φακέλου. Άρα δεν μπορούμε να γνωρίζουμε από τους φακέλους που πηγαίνουν στην περιφέρεια τι είδους ζημιά έχει ο κάθε ένας αγρότης, γιατί αυτά έρχονται συνολικά προς τα κάτω, έτσι ώστε να τα χρηματοδοτήσουμε. Άρα δεν έχουμε την εικόνα αυτή του να κάνουμε μια διαφορετική μεταχείριση για αυτούς που ενδεχομένως θέλουν να πάρουν λάστιχα ή για αυτούς που έχουν κάποιο είδους ζημιές. Σε εμάς έρχεται η ζημιά με μια ανάλυση αυτής, αλλά έρχεται μαζικά για να προχωρήσουμε στις πληρωμές. Εμείς αυτό το οποίο δεσμευόμαστε σαν κεντρική υπηρεσία είναι, όπως το κάνουμε και τώρα, να χρειάζονται λίγες ημέρες από τη στιγμή που έρχονται τα στοιχεία όπως πρέπει κάτω για να προχωρούμε στις πληρωμές των προκαταβολών, όπως και της πρώτης αρρωγής. Ανοίγουμε μια παρένθεση. Είναι πάρα πολλά τα ερωτήματα για το στεγαστικό πρόβλημα. Θα ξαναεπιστρέψουμε στην αρρωγή, γιατί και αυτή είναι σημαντική και είναι και εν μέσω κινητοποιήσεων. Υπάρχουν άνθρωποι που δεν έχουν πάρει ακόμα τα 6.600, από ό,τι μου λένε. Ακούω από δημάρχους, άκουγα προχθές και τον Δήμαρχο Παλαμά, ότι την επιδότηση ενοικίου την έχει πάρει ένα πολύ μικρό ποσοστό. Παλαμάς και Φαρκαδόνα, για παράδειγμα, μου μεταφέρουν ότι ένα 4-5% είναι κατεξοχήν περιοχές που έχουν και τους περισσότερους άστεγους. Έτσι, ενοικοί, Κεραμίδη, Βλοχός, Μεταμόρφωση, ο ίδιος ο Παλαμάς, η ίδια η Φαρκαδόνα. Εκεί γιατί καθυστερούμε, Υπουργέ μου? Κοιτάξτε, όσον αφορά τα 6.600, ήταν η πλατφόρμα ανοιχτή μέχρι τις 12 Ιανουαρίου, οπότε από εδώ και πέρα θα συνεχίσουν οι καταβολές αυτών των συμπολιτών μας που είχαν προχωρήσει σε τροποποιήσεις ή σε αλλαγές, καθώς όλοι είχαν λάβει σημείωμα με τις ενδεχόμενους λόγους για τους οποίους δεν είχαν λάβει. Θυμίζω ότι μέχρι τώρα έχουμε χορηγήσει σε 40.000 πλημμυροπαθείς, είτε είναι νοικοκυριά, παραπολίτες, στεγαστική συνδρομή, είτε αγρότες, 140 εκατομμύρια, και αυτό συνεχίζεται. Άρα η πλατφόρμα, μετά από αιτήματα των δημάρχων και της τοπικής κοινωνίας, είχε μείνει ανοιχτή μέχρι 12 Ιανουαρίου. Καταλαβαίνετε ότι αν είχε κλείσει νωρίτερα, θα ήταν και νωρίτερα, θα ερχόντουσαν νωρίτερα οι καταβολές. Αλλά για να μπορέσουν να κάνουν όλοι οι πολίτες τροποποιήσεις ή και να κάνουν νέες αιτήσεις, γιατί αν θυμάστε, είχαμε αφήσει σε αρκετές των περιπτώσεων ανοιχτό το κομμάτι του ε9, έτσι ώστε να μπορούν να ληφθεί υπόψη η εικόνα που είχαν και των αλλαγών που γίνανε μετά. Ναι, εδώ βλέπω ότι είστε λίγο ευέλικτοι και σε τέτοιες περιπτώσεις. Ας πούμε, για παράδειγμα, χθες ότι και ο ΕΛΓΑ και ο φίλος σας και συνάδελφός σας, ο Ανδρέας Λικουρέτζος, δέχτηκε και να δώσει και αποζημιώσεις και σε αγρότες που δεν είχαν τακτοποιήσει τις εισφορές του ΕΛΓΑ. Άρα υπάρχει μια ευελιξία εδώ, δεν είστε? Αυτό θέλω να πω. Και με τον ε9. Αυτό χαρακτηρίζει, αυτή είναι πρώτα απ' όλα η εντολή του Πρωθυπουργού, να στηρίξουμε την περιοχή. Και αυτό δεν είναι κάτι που τελειώνει σε μία, δύο ή τρεις ημέρες ή 2-3 μήνες, 4. Η καταστροφή στη Θεσσαλία είναι μεγάλη από γωνιά σε γωνιά, με διαφορετικά προβλήματα σε κάθε γωνιά. Γι' αυτό και ουσιαστικά η διαχείριση που κάνουμε είναι στοχευμένη. Άλλες οι ανάγκες και απαιτήσεις σε συγκεκριμένες περιπτώσεις, αλλά είμαστε και στους πολίτες συνεχώς. Τώρα, σε ό,τι αφορά με την επιδότηση ενοικίου, γιατί έχουμε τόσο χαμηλό ρυθμό, έτσι? 4 με 5% αληθεύει αυτό? Όχι, δεν έχω εικόνα για το ακριβής. Ούτως ή άλλως ξέρω ότι οι υπηρεσίες είναι σε μία επικοινωνία. Αυτά τα ποσοστά, ξέρετε, είναι ποσοστά τα οποία είναι, θα μου επιτρέψετε να πω, αυθαίρετα, γιατί δεν βασίζονται στα στοιχεία που είναι εικόνα για τις εισφορές. Το ακούσαμε από δημοτικές αρχές, το άκουσα από τον Δήμαρχο Φαρκαδόνας και τον Δήμαρχο Παλαμά. Είναι οι δυο κατεξοχήν δήμοι που έχουν και τα μεγαλύτερα προβλήματα. Το ξέρετε. Τις έχετε επισκεφθεί αρκετές φορές. Ενδεχομένως υπάρχουν όμως και προβλήματα στις αιτήσεις, γιατί σε όλες τις περιπτώσεις έχουν γίνει επικοινωνία με τους πολίτες, έτσι ώστε να διασταυρώσουμε ότι όντως είναι στους δικαιούχους. Αλλά οι πληρωμές θα συνεχιστούν τον Φεβρουάριο, καθώς αυτή τη στιγμή έχουμε τη διαδικασία μετάπτωσης όσον αφορά τις υπηρεσίες που ήρθαν στο Υπουργείο από το Υπουργείο Υποδομών. Οπότε θα συνεχιστεί σε λίγες ημέρες κανονικά η ροή των πληρωμών, όπως είχαν γίνει και τον Δεκέμβριο. Άρα σε κάθε όμως περίπτωση δεν χάνονται αυτά τα χρήματα από τους πολίτες, που θυμίζω ότι έχουμε διαμορφώσει ένα σχήμα στήριξης και των πράσινων σπιτιών. Ενώ μέχρι πρότινος ήταν τα σπίτια που είχαν ζητήματα καταλληλότητας, δηλαδή ήταν κίτρινα ή κόκκινα. Τώρα στηρίζουμε και έχουμε μπει για ορίζοντα τουλάχιστον ενός έτους και τις περιπτώσεις των σπιτιών αυτών που έχουν χαρακτηριστεί ως πράσινα, δηλαδή δεν έχουν δομικής φύσεως προβλήματα, αλλά έχουν προβλήματα καθώς μέσα στο χειμώνα, όπως όλοι μας γνωρίζουμε, δεν είναι εύκολο να αποκαταστήσεις στο 100% ένα σπίτι που έχει πληγεί. Τώρα θα προτείνω κάτι για να κάνω ένα λογοπαίγνιο με αυτό που έτσι μου ήρθε στο μυαλό συνειρμικά, με αυτό που συζητήσαμε στο ξεκίνημα. Δεν ξέρω αν θα μπορούσε να γίνει μια κενσιανή παρέμβαση τύπου Evergrande, που εκεί είναι κομμουνιστικός καπιταλισμός, και να πούμε ότι επειδή αρκετοί δεν βρίσκουν στέγη για να νοικιάσουν, έχουν φύγει από τη Θεσσαλία. Έτσι. Ξέρετε, δεν υπάρχουν στην Καρδίτσα, στη Λάρισα και στο Βόλο πλέον αυτά τα διαμερίσματα για τον κόσμο όλων αυτών. Ίσως να γινόταν ένα στεγαστικό, έτσι,
πρόγραμμα με ιδιωτικά κεφάλαια σε κάποια περιοχή για να τους συγκεντρώσει όλους αυτούς τους ανθρώπους. Ακόμα και για αυτές τις περιπτώσεις έχουμε τροποποιήσει το σχετικό θεσμικό πλαίσιο, ενώ μέχρι πρότινος δεν επέτρεπε να φύγεις από το Δήμο που είσαι. Τώρα το έχουμε διευρύνει για να μπορούν να πάνε να μείνουν και σε άλλες περιοχές. Μα δεν βρίσκουν γι' αυτό. Ναι, ακριβώς. Αλλά και σε άλλες των περιπτώσεων, αν μιλάμε για συνταξιούχους, να μπορούν να πάνε και σε όλη την επικράτεια, εκεί που είναι τα παιδιά τους και να νοικιάσουν. Άρα το έχουμε κάνει, όπως λέτε, πάρα πολύ ευέλικτο, καθώς βλέπουμε τα προβλήματα. Ξέρετε, αυτή είναι και η ουσία της πολιτείας, να απαντά στα προβλήματα, όχι να μένει προσκολλημένη σε θεσμικά αναχώματα ή θεσμικές διαδικασίες που δεν έχουν υλοποίηση. Γι' αυτό και το τροποποιούμε. Και αυτό κάνουμε σε κάθε διάσταση. Τώρα, κλείνουμε την παρένθεση του στεγαστικού. Αν υπάρξουν άλλα ερωτήματα, θα επανέλθουμε. Θα ανοίξουμε μια πλατφόρμα την επόμενη περίοδο. Τώρα ολοκληρώνουμε το σχεδιασμό που θα αφορά τις μικρής κλίμακος παρεμβάσεις. Δηλαδή, όλα αυτά τα σπίτια, όπως έχουμε πει, που μπορούν να επισκευαστούν χωρίς την άδεια του ιδιώτη μηχανικού, χωρίς την ανάγκη υποβολής άδειας. Ναι, που είναι οι μικρές επισκευές, ναι, σωστά. Μικρής κλίμακας, όπου ήδη υποβάλλουν αιτήσεις οι πολίτες ηλεκτρονικά. Εμείς θα ανοίξουμε και μια πλατφόρμα για να διευκολύνουμε έτσι περαιτέρω τη διαδικασία. Ουσιαστικά όλη η διαδικασία η δηλωτική θα γίνεται ηλεκτρονικά. Τις επόμενες ημέρες θα είναι στον αέρα για να μπορούν οι πολίτες μας να διευκολυνθούν για να λάβουν την επιπλέον ενίσχυση, η οποία έχουμε σημειώσει ότι είναι ενίσχυση που σχετίζεται με τα τετραγωνικά. Δεν θα πρέπει, θα τη διαχειριστεί εσωτερικά μηχανικός της υπηρεσίας μας. Απλώς θα έχει την υποχρέωση ο πολίτης που θα λάβει τα χρήματα να προσκομίσει στο τέλος της διαδικασίας αποδείξεις για τις επισκευές που έχει κάνει. Λοιπόν, κλείνουμε την παρένθεση του στεγαστικού και ξαναγυρνάμε στο μεγάλο αγροτικό ζήτημα που έχει φέρει και τον κόσμο, έτσι, αρκετό κόσμο, μάλλον και στους δρόμους. Χρονοδιαγράμματα αποκατάστασης αρδευτικών δικτύων. Μου έχουν μεταφέρει οι αγρότες ότι είχατε προτείνει και είχατε βρει και τη χρηματοδότηση για να χρηματοδοτηθούν το ΕΒ να τα κάνουν άμεσα αυτά που μπορούν τα μικρά. Αλλά επικράτησε η άποψη, ας πάνε στους διαχειριστές που θα τα έχουν. Αυτό όμως σημαίνει ότι χάσαμε πολύτιμο χρόνο. Βοηθούσε και ο καιρός. Ήταν καλός ο χειμώνας μέχρι τώρα, ευτυχώς. Ευτυχώς ή δυστυχώς. Αυτό είναι μεγάλη κουβέντα. Γιατί για τη γεωργία δεν είναι καλό πάντα να μην έχουμε χειμώνα. Θα το φάνει το καλοκαίρι. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, κλείνουμε αυτή την παρένθεση. Με αποτέλεσμα τώρα. Είναι σημάδια, αυτά τα επώδυνα σημάδια της κλιματικής κρίσης. Ακριβώς. Σωστά. Τώρα χιονίζει και διαβάζουμε και γνωρίζουμε ότι σε λίγες ημέρες πάλι ο καιρός θα είναι ιδιαίτερα ζεστός για χειμωνιάτικος καιρός. Δυστυχώς. Αυτό μου έλεγε, είχα στην αρχή της κουβέντας μας το Φάνη του ακούδη και μου λέει θα φτάσουμε μέχρι και 20 βαθμούς από Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή στη Λάρισα. Αυτά λέει είναι λίγο αφύσικα. Τώρα είναι βέβαια αλκαιονίδες ημέρες. Τώρα λέει κάποιος. Μπορεί ο Χρήστος Τριαντόπουλος να τα τρέξει και να πάρω τα χρήματα για να αγοράσω σωλήνες. Αλλά άμα δεν είναι έτοιμο το αρδευτικό δίκτυο, από πού θα πάρω νερό. Έτσι. Και αυτό πρέπει να το ξέρω ότι μέχρι το Μάιο τουλάχιστον που θα αρχίσουν τις πρώτες αρδεύσεις. Θα γίνουν οι αποκαταστάσεις. Γιατί σημαντικοί το ΕΒ που έχουν και τους περισσότερους αρδευτές, που είναι και σοβαροί και έχουν κάνει και τις εκθέσεις τους, Ταυροπού, Ποινιού κλπ. Λένε καθυστερήσαμε. Ξέρω ότι βρήκατε τους πόρους, το ψάξατε, ότι είχατε τον τρόπο, αλλά έχουν περάσει 5 μήνες. Η διαδικασία είναι σε εξέλιξη, είναι στενή συνεργασία που έχει το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων, η αρμόδια Γενική Γραμματεία και υπηρεσίες με τους ΤΟΕΒ. Πριν από λίγες ημέρες ζήτησε κάποιες τεκμηριώσεις όσον αφορά. Ναι, μου το είπε και ο κ. Αβγενάκης αυτό. Ναι. Πήρε από 15 σοβαρούς ΤΟΕΒ τις εκθέσεις και θα τις προχωρήσει, είπε. Οπότε εκτιμώ η διαδικασία σε πολύ μεγάλο βαθμό έχει βίνει και για τη χρηματοδότηση και με τους ΤΟΕΒ. Έχουμε στενότατη επικοινωνία και συνεργασία με τους ΤΟΕΒ. Έχετε δίκιο όσον αφορά την υπογράμμιση που κάνετε και όσον αφορά την αναφορά ότι ξέρετε όλοι το ΕΒ δεν είναι στο ίδιο επίπεδο ετοιμότητας, να το πω αρκετά κομψά, για να μπορέσουν να διαχειριστούν τους πόρους αλλά και τα έργα που απαιτούνται. Ξέρετε, ο κόσμος, ίσως και να σας αδικεί αυτό, γιατί ξέρω ότι είστε συνεχώς στην διαδικασία αυτή, θέλει ακόμα μεγαλύτερη ταχύτητα σε όλα. Έχει το πρόβλημά του και σου λέει να πάρω το ρίσκο, να πάω, ας πούμε, για παράδειγμα, το ξέρετε, σε βιομηχανική ντομάτα που έχει 1.000 στήσιμο, αν δεν ξέρω αν θα έχω νερό το καλοκαίρι να αρδεύσω. Άρα χάνει η οικονομία όλη. Γι' αυτό και είναι κάτι το οποίο εκτιμώ ότι θα προχωρήσει με τους ίδιους και πιο εντατικούς ρυθμούς την επόμενη περίοδο, αναγνωρίζοντας την ιδιαίτερη σημασία που έχει. Θα πρέπει όμως και εδώ να υπογραμμίσουμε ότι μιλάμε για διαχείριση δημοσίου χρήματος, για διαχείριση πόρων και όχι μικρών ποσών, σημαντικά μεγάλων ποσών.
που στο τέλος της ημέρας τώρα υπάρχει όλη αυτή η ανάγκη αναγνωρισμένη και ακριβώς επειδή είμαστε στο πεδίο και αναγνωρίζουμε το πρόβλημα, προσπαθούμε με κάθε τρόπο να ανταποκριθούμε σε αυτό, αλλά θα πρέπει να διασφαλίσουμε κιόλας ότι οι διαδικασίες θα γίνουν με τέτοιο τρόπο που κανένας μας δεν θα είναι υπόλογος στον ελληνικό λαό την επομένη για το πώς έγινε η διαχείριση των πόρων. Και αυτή τη στιγμή μιλάμε για πόρους όπου η αποκατάσταση θα γίνει από ιδιωτικούς οργανισμούς όπως η ΤΟΕΒ. Άρα θα πρέπει να είμαστε εξασφαλισμένοι, όπως κάναμε και στον Ιαννό, να κάνουμε και εδώ, ότι οι πόροι διοχετεύτηκαν και εκεί που υπήρχε ανάγκη, αλλά και όπου εκεί έγινε χρηστή διαχείριση, χωρίς να υπονοώ ότι δεν θα γίνει χρηστή διαχείριση. Απλώς είναι μια σειρά από διαδικασίες που θα πρέπει να ακολουθούν από τις αρμόδιες υπηρεσίες. Άρα, εύκολα μπορεί εγώ να το λέω που δεν είμαι ο άμεσα αρμόδιος, εγώ τη χρηματοδότησα εγώ, αλλά θα πρέπει οι άμεσα αρμόδιοι να είναι εξασφαλισμένοι ότι αυτό θα τρέξει. Δεν είναι θέμα γραφειοκρατίας, είναι θέμα χρηστής αξιοποίησης των δημοσίων πόρων και θεωρώ ότι είμαστε σε ένα στάδιο που όλη αυτή η προεργασία ολοκληρώνεται και θα έχουμε εξελίξει την επόμενη περίοδο. Ρωτάνε φίλοι αγρότες, στο έγκυο κεφάλαιο περιλαμβάνεται φαντάζομαι και η γη που έχει υποστεί μπαζώματα κλπ. Το έχουμε ξανααναλύσει και σε παλιότερες κουβέντες. Αν φέρουν τα τιμολόγια, έτσι θα μπορέσουν να αποπληρωθούν. Υπάρχουν όμως και περιπτώσεις χωραφιών που δεν γίνονται με τίποτα. Δηλαδή έχουμε χαραδροειδείς αυλακώσεις. Αυτοί, άμα θα υπάρξει πόρισμα από τον ΕΛΓΑ και θα πρέπει να ψάξουν να βρουν ένα άλλο πρόγραμμα για αγορά γης αλλού, έχει προβλεφθεί κάτι για αυτούς τους ανθρώπους? Ή να το πω διαφορετικά, έχει προβλεφθεί κάτι? Το ξέρετε καλά, γιατί ξέρω ότι έχετε ιδιαίτερη έτσι ευαισθησία για την περιοχή εκεί Καναλίων, Ριζομήλου, Στεφανοβικίου. Είναι δέντρα εκεί. Και είναι κάτω από το νερό, έχουν σαπίσει. Ακόμα και σε ένα χρόνο να υποχωρίζουν τα νερά και πιο πάνω, λίγο Σωτήριο κλπ. Είναι μυγδαλιές φυστικές. Μπορεί να κάνουν 8-9 χρόνια να ξαναπάρουν εισόδημα αυτοί οι άνθρωποι. Φαντάζομαι ότι δεν υπάρχει πρόγραμμα να τους καλύπτει για 8-9 χρόνια από τη φύτευση και μετά. Πώς θα μπορέσουν να πορευτούν αυτοί οι άνθρωποι? Το έχει σκεφτεί αυτό η κυβέρνηση? Λάθος φαντάζεστε. Στο προηγούμενο Υπουργικό Συμβούλιο είχαμε περάσει την τροπολογία η οποία αναφέρεται σε κάλυψη απολειών αγροτικών εκμεταλλεύσεων με μεσομακροπρόθεσμο ορίζοντα. Μάλιστα. Έτσι ώστε να διαμορφωθεί το θεσμικό πλαίσιο εκείνο που να μας επιτρέψει, παράλληλα με το εργαλείο που δουλεύει για περίοδο διετίας ο Λευτέρης Αυγενάκης και το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων για τις περιοχές αυτές, τις παρακάρλινες περιοχές. Ναι, που είναι περισσότερο για τις αιτήσεις καλλιέργειες. Ναι. Εκεί λοιπόν να έρθουμε να στηρίξουμε σε αυτόν τον ορίζοντα, σε έναν μακροπρόθεσμο ορίζοντα, τις απώλειες που έχουν, τις οικονομικές απώλειες που έχουν η παραγωγή μας. Και μάλιστα εκεί τώρα είμαστε σε μια γενικότερη συζήτηση για την επόμενη μέρα όσον αφορά τα ΚΟΕ. Γιατί τα ΚΟΕ καλύπτανε με αυτόν τον παροχημένο τρόπο ένα κομμάτι της απώλειας του κεφαλαίου, είτε του εξοπλισμού είτε των παγίων, όπου τα καλύπτανε, έχοντας ενσωματώσει και ένα μέσα σημείο απώλειας του δυνητικού εισοδήματος που θα είχε κάποιος. Σε πολύ χαμηλό επίπεδο ήταν η συνεισφορά αυτή στο συνολικό ποσό. Και εδώ ουσιαστικά το δουλεύουμε πώς αυτό θα το διαχωρίσουμε, στηρίζοντας το αγροτικό εισόδημα για την επόμενη περίοδο. Δηλαδή, προχωρούμε σε μια μεταρρύθμιση, σε συνέχεια της μεταρρύθμισης που αφορά τον κανονισμό του ΕΛΓΑ, προχωρούμε και σε μια μεταρρύθμιση όσον αφορά τα ΚΟΕ και την κρατική αρρωγή, κάνοντας ξεκάθαρους τους διαχωρισμούς. Γιατί επί της ουσίας τι κάναμε μέχρι τώρα? Μέσα από την κρατική αρρωγή, όπου θα καλύψουμε και το φυτικό κεφάλαιο, ερχόμασταν και διορθώναμε τα κενά και τις ελλείψεις που είχαν οι κρατικές οικονομικές ενισχύσεις, τα παλιά ψέα. Τώρα, για το δέντρο αυτό που είναι κάτω από την Κάρλα, όπως αναφέρεται, τις επόμενες ημέρες θα περάσει από το Διοικητικό Συμβούλιο του ΕΛΓΑ και θα έρθει στην Κυβερνητική Επιτροπή Κρατικής Αρρωγής η πρόταση για τις τιμές ανακαλλιέργεια, αναδέντρο, αποζημίωσης, η οποία θα περιέχει όχι μόνο το ξερίζωμα και το ξαναφύτεμα ενός δέντρου, αλλά και το κόστος που χρειάζεται για να φτάσει στην κατάσταση που ήταν πριν τη φυσική καταστροφή. Άρα θα υπάρξει αυτή η αποζημίωση του φυτικού κεφαλαίου σε όλες αυτές των περιπτώσεων, το έχουμε αναλύσει και στους αγρότες, και όπου χρειαστεί θα επιστρατευτεί και το σχήμα που σας ανέφερα στην αρχή για την απώλεια, για την οικονομική απώλεια που έχουν οι παραγωγοί, κατά κύριο επάγγελμα αγρότες κυρίως, και αναφέρομαι σε σημαντικές απώλειες. Κάτι τελευταίο, Υπουργέ μου. Θα μπορούσε να μείνει για λίγο καιρό ακόμα ο στρατός στη Θεσσαλία, να φτιάξει κάποια από τα πράγματα αυτό το διάστημα, έτσι έστω τουλάχιστον κάποια οδοποιία αγροτική να αποκαταστήσει, κάποια αναχώματα ίσως, κάποιες πομόνες ή μοτέρ που να φτάσουν εκεί για τους ΤΟΕΒ. Θέλω να πω δηλαδή, μήπως θα χρειαζόταν, επειδή έχετε αυτή την εμπειρία, κάποιος συντονιστής παρόμοιος με αυτό που έγινε στη Βόρεια Εύβοια με τις πυρκαγιές,
που να λέει αυτό θα κάνει ο Δήμος, αυτό η Περιφέρεια, αυτό το Υπουργείο, έτσι ώστε να μπούμε σε πιο γρήγορες διαδικασίες. Μετά από τόσο καιρό, μετά από 5 μήνες, ποιο είναι το συμπέρασμα που βγάζετε? Ξέρω ότι είστε συνεχώς εδώ και εσείς και ο κύριος Αβγιανάκης και ο κύριος Λουκουρέτζος, το αναγνωρίζω, αλλά τρέχουν κι άλλες. Δεν είναι μόνο η Θεσσαλία, έτσι. Τρέχουν κι άλλες υποχρεώσεις. Ίσως δεν ξέρω αν χρειαζόταν κάποιος άτυπος εντός εισαγωγικών Θεσσαλάρχης, παρόμοιος με αυτό που ήταν ο κύριος Μπένος για τη Βόρεια Εύβοια. Κοιτάξτε, ας αφήσουμε τους τίτλους, γιατί ποτέ δεν ξέρουμε πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα. Οπότε η κατάσταση σίγουρα, γιατί είναι κάτι το οποίο δεν τελειώνει σε 1-2 ημέρες, σας είπα και πριν, έχουμε δρόμο μπροστά μας και έχουμε έναν δρόμο με τον οποίο χρειάζεται σίγουρα ένας πολύ καλός συντονισμός όλων των εμπλεκομένων, και νομίζω ότι τον πετυχάνουμε αυτόν τον συντονισμό μεταξύ της περιφέρειας, της νέας περιφερειακής αρχής, των Δήμων. Σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό είναι και οι ίδιες οι δημοτικές αρχές. Άρα υπάρχει, γιατί όλα είναι. Ναι, και εξ όσων γνωρίζω από το ρεπορτάζ, υπάρχουν πολύ καλές σχέσεις συνεργασίας δικές σας με τον κύριο Αβγιανάκη και τον κύριο Λουκουρέτζο. Ένα καλό τρίγωνο αυτό, λειτουργεί. Εντάξει, αυτό είναι το κυβερνητικό κομμάτι, το οποίο έχουμε συνεργασία με την περιφέρεια. Ούτως ή άλλως είναι ξεκάθαρο το κομμάτι το ποιος θα πρέπει να παρέμβει, πού η περιφέρεια προχωράει τα αναχώματα, και όπου χρειαστεί εκ νέου χρηματοδότηση. Είχαμε σύσκεψη με τον κύριο Κουέρδη την προηγούμενη εβδομάδα, έτσι ώστε να αναλυθεί ένα επιπλέον αίτημα που έχει καταθέσει και να κατατεθεί όπου χρειάζεται αρμοδίως, έτσι ώστε να γίνει. Να σας μεταφέρω και ένα παράπονο που δεν το έχει πει βέβαια δημοσίως, αλλά το μάθαμε εμείς ως δημοσιογράφοι του κ. Κουρέτα. Ακούστηκε ότι στο νέο φορέα διαχείρισης υδάτων δεν θα μετέχει καθόλου η Αιρετή Περιφέρεια. Και λέει, τι είναι αυτό? Δεν έχω εικόνα, γιατί είναι κάτι που διαχειρίζεται το Υπουργείο Περιβάλλοντος και Ενέργειας μαζί με το Υπουργείο Υποδομών και Μεταφορών και το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων. Δεν ξέρω τη σύνθεση και ποιος θα εμπλέκεται μέσα. Σίγουρα όμως ο ενιαίος φορέας είναι αυτός που θα δώσει απάντηση στον κατακαιρματισμό των προηγούμενων, μάλλον όχι των προηγούμενων, της προηγούμενης περίοδου. Ένας κατακαιρματισμός ο οποίος το καλοκαίρι μας δημιουργούσε διάφορα προβλήματα, το χειμώνα αντίστοιχα προβλήματα, άρα είναι πάρα πολλοί υδρόντες, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι η ενοποίηση δεν θα συμπεριλαμβάνει μέσα, αυτή είναι η εκτίμησή μου, και πεπειραμένους ή άμεσα εμπλεκόμενους δρόντες που είναι ήδη στο πεδίο και ασχολούνται με αυτό. Δηλαδή θεωρώ ότι έχουν σημαντική συνεισφορά σε αυτό το εγχείρημα και το ΕΒ, και ειδικά δυναμική το ΕΒ, οι οποίοι έχουν προσφέρει μέσα από την εξέλιξη των ίδιων των οργανισμών τους. Κατανοητό. Δεν είχα την εικόνα όλων, αλλά δυστυχώς μέσα από τις φυσικές καταστροφές γνώρισα τέτοιους το ΕΒ, όπως το ΕΒ Ποινιού, όπως το ΕΒ Ταυροπού από την Καρδίτσα και τον Ιαννό, και άλλους πρόεδρους του ΕΒ. Γι' αυτό και συχνά πυκνά βρισκόμαστε και συζητάμε τα προβλήματα των οργανισμών, όπου έχουν αφήσει πίσω τους την αίσθηση του το ΕΒ μιας προβληματικής συνεργασίας συνταγματών με την εμπλοκή διαφόρων, και έχουν κάνει βήματα μπροστά και εξυγίανσης, αλλά και εξέλιξης των ίδιων των οργανισμών τους. Οπότε, έχοντας και την εικόνα της όλης κατάστασης, σίγουρα τέτοιες περιπτώσεις μπορούν να συνεισφέρουν θετικά. Δεν γνωρίζω όμως, καθώς εγώ δεν εμπλέκομαι άμεσα σε αυτό, για να μπορώ να σας πω ποιος είναι πιο συμμετέχει, ποιος δεν συμμετέχει, αλλά είναι ένα σημαντικό εγχείρημα που θα βοηθήσει ουσιαστικά στην επόμενη μέρα της. Τώρα, για να κλείσουμε λίγο και με τις αγροτικές κινητοποιήσεις. Καταρχήν, ξέρετε ότι πολλοί από τους αγρότες και στον Αλμυρό και στο Στεφανοβίκιο Ριζόμουλο που συμμετέχουν είναι και ψηφοφόροι σας. Το γνωρίζετε αυτό? Έτσι. Άρα. Εντάξει, σας το μεταφέρω εγώ. Καλά, μπορεί να ξέρεις τι ψηφίζει ο καθένας, αλλά αυτό τουλάχιστον δηλώνω. Εντάξει, ξέρουμε. Το υποθέτω ήταν για λόγους της ευγενίας. Λοιπόν, άκουσα παράπονα και από αυτούς, και χθες είχα και τον κύριο Τέλειο, τον αντιπεριφερειάρχη της Καρδίτσας, που λένε ότι περιμέναμε μετά το βράδυ της Κυριακής από τον Πρωθυπουργό. Εντάξει, διαρροές υπήρξαν, δεν υπήρξαν επίσημες δηλώσεις. Στην ουσία, οι επίσημες δηλώσεις γίνανε σήμερα. Να πει κάτι και για τα μεσαία φράγματα ο Πρωθυπουργός. Μετά από όλα αυτά που περιμένουμε τελικά να μας τα πούν οι Ολλανδοί, δηλαδή προχωράει το Παλιοδρελίκι και Σκοπιά, θα γίνει κάποια στιγμή και το Μουζάκι, να νιώσουμε και λίγο πιο ασφαλείς. Αυτά ρωτάνε. Επειδή ξέρω ότι τα παρακολουθείτε, γι' αυτό το ρωτάω. Κοιτάξτε, όλα αυτά σχετίζονται και με τον ενιαίο φορέα. Γιατί ο φορέας υλοποίησης θα είναι ο οργανισμός ο οποίος θα έχει τη διαχείριση των υδάτων και θα έχει και την χρηματοδότηση από το κράτος, αλλά και τις συμπράξεις για να κάνει τέτοιες παρεμβάσεις, εκτιμώ. Οπότε, ουσιαστικά, εμείς για ποιον λόγο περιμένουμε τη μελέτη? Η μελέτη των Ολλανδών θα έρθει να αγγίξει όλες αυτές τις περιπτώσεις που σχετίζονται και με το κομμάτι της ξύρανσης που είχαμε πριν τις πλημμύρες, αλλά και το άγχος που έχουμε αν θα φτάσει το νερό για τη Θεσσαλία. Και τον οποίο, να χτυπήσω ξύλο, την ξαναφοβόμαστε για το επόμενο καλοκαίρι, γιατί μέχρι στιγμής δυστυχώς, και φαίνεται φεύγει και ο χειμώνας, δεν είχαμε πολλά χιόνια. Και ξέρετε τι σημαίνει αυτό για τη Θεσσαλία, έτσι?
Οπότε καταλαβαίνετε ότι το πρόβλημα αυτό είναι υπαρκτό, η διαχείριση των υδάτων. Άρα, έχοντας την μελέτη από τους Ολλανδούς, το Master Plan εκεί, θα έρθει η κυβέρνηση να χτίσει τη στρατηγική της πάνω σε αυτούς, οι οποίοι είναι εξειδικευμένοι και έχουν αναλάβει και ανυπηρέαστα, θα μου επιτρέψω, με καθαρό μυαλό την συνολική εικόνα, όπου να παραδώσουν το master plan στην κυβέρνηση, στην προεδρία της κυβέρνησης και από εκεί τα αρμόδια. Πάντως, οι αγρότες του Φαρσάλο και του Αλμυρού, που τους ξέρετε καλά, λένε ότι πρέπει να προχωρήσει πιο γρήγορα το φράγμα στο Παλαιοδερλή. Είναι σημαντικό αντιπλημμυρικό και για τις δύο πλευρές. Για τις τρεις πλευρές, πιάνει και τη Βόρεια Αυθιότητα. Συμφωνώ απόλυτα. Ξέρετε ότι το κινήσαμε μέσα από την εκπομπή σας. Μπορείτε να ανακοίνωση την κάναμε μέσα από την εκπομπή σας. Και το συμφωνώ γιατί κάποιος απόλυτα ότι συνεισφέρει. Συμφωνώ διότι αν κάποιος πάρει τη ροή του πλημμυρικού φαινομένου, θα δει ότι κάτι που ξεκίνησε από τα νότια της Μαγνησίας, από την Όθρη και τη Γούρα και τη Σκοπιά προς τα κάτω μέσα από την Ιππέα, ξαναγύρισε στην Κάρλα. Δηλαδή το πλημμυρικό φαινόμενο. Προχτές είχα έναν πολιτικό μηχανικό δόκτορα, διδάκτορα, που είναι και έτσι ειδικευμένος σε πλημμύρες, και τους έλεγε στο Μετσόβιο ο αείμνηστος καθηγητής και πρίτανης του Μετσόβιου, Θεμιστοκλής ο Ξανθόπουλος, και υφυπουργός μετέπειτα, ότι ο χειρότερος πλημμυρικά ποταμός στη Θεσσαλία είναι ο Νιππέας. Μην το ξεχνάτε αυτό ποτέ. Και αυτό σχετίζεται, ξέρετε, και με την τοποθεσία που είναι χτισμένα τα χωριά κοντά από τον ποταμό. Οπότε εκεί δημιουργεί επιπλέον κινδύνους. Είναι η Όθρη, έρχεται από το Αιγαίο. Φαίνεται ότι εκεί σπάει όλο. Σπάνε τα κύματα αυτά. Και ο Ιαννός και ο Ντάνιελ, πολύ σωστά το λέτε, και ο Ηλίας, από εκεί μας ήρθαν. Δυστυχώς. Μα και τώρα η πιο πυκνή χιονόπτωση τώρα αυτές τις ημέρες, είναι στην Όθρη πάλι. Είναι εκεί. Είναι Πήλιος, Ποράδες, Όθρη, Εύβοια. Αυτό το κομμάτι είναι ένα κομμάτι που η γεωμορφολογία του είναι τέτοια που το καθιστά να είναι ο πόλος έλξης όλων αυτών των ακραίων φαινομένων. Οπότε εκεί συμβαίνουν και τα περισσότερα, γι' αυτό και είχαμε και τόσες φυσικές καταστροφές. Πάντως οι αγρότες μου λένε ότι δεν δημιουργούν προβλήματα στις άλλες κοινωνικές τάξεις. Προσπαθούν με έναν επικοινωνιακό τρόπο να περάσουν προς την κυβέρνηση το πρόβλημά τους. Δεν ξέρω αν θέλετε να κάνετε ένα σχόλιο με αυτό να κλείσουμε. Σχόλιο. Εγώ μιλάω καθημερινά με τους αγρότες. Εκεί μόνο μιλάω. Ξέρω και τον κάθε έναν που είναι και που δεν είναι, με πάρα πολλούς από αυτούς, καθώς έχουμε μεγαλώσει μαζί. Η στάση των αγροτών, το έχω πει και άλλες φορές και σήμερα, όσες φορές μου δόθηκε το βήμα, η στάση τους, η ανησυχία τους δηλαδή, για να είμαι πιο ξεκάθαρος, είναι εύλογη. Οι αγρότες είναι αυτοί που δραστηριοποιούνται και παράγουν χωρίς σκεπή, χωρίς ταβάνι, κάτω από την κλιματική κρίση και τις επιπτώσεις αυτής. Άρα είναι το πιο εύλογο για κάποιον έναν ήσυχος, είναι για έναν αγρότη, τη στιγμή που βλέπει ότι όλα που θεωρούσε ως σταθερές αλλάζουν. Αλλάζουν και για τους εκδονισμούς που έχει η παγκόσμια οικονομία, για να πάμε στην αρχή της συζήτησής μας, αλλά αλλάζουν και λόγω της κλιματικής κρίσης. Άρα, αν δεν είναι ανήσυχος για το μέλλον του και το μέλλον της οικογένειάς του αγρότης, ποιος θα είναι? Ο δημόσιος υπάλληλος? Δεν έχω τίποτα με τους δημοσίους υπάλληλους. Το φέρνω σαν παράδειγμα. Ναι, εγώ δημόσιος υπάλληλος είμαι ως ένα βαθμό. Οπότε καταλαβαίνετε ότι είναι αυτοί που είναι πιο ευάλωτοι σε αυτές τις αλλαγές που έχουμε μπροστά μας. Άρα οι αβεβαιότητες που βλέπουμε υπό το πρίσμα της κλιματικής κρίσης καθρεφτίζονται περισσότερο στους αγρότες. Οπότε η ανησυχία είναι εύλογη. Γι' αυτό και στα ευρωπαϊκά φόρα είμαστε η μόνη χώρα που το υπογραμμίζει όχι μόνο τώρα, συνεχώς, ότι θα πρέπει και στο κομμάτι της κλιματικής κρίσης και των φυσικών καταστροφών και το αγροτικό, η Ευρώπη να δείξει εκεί τη γενναιότητά της ως προς τη χρηματοδότηση. Και νομίζω έκανε και μια ωραία πρόταση ο κύριος Τουρνάρας, ότι από εδώ και στο εξής 1 με 2% των προϋπολογισμών των κρατών πρέπει να πάνε σε ένα κουμπαράκι για την κλιματική κρίση στην Ευρώπη. Και πρέπει κάποια στιγμή να το δούμε αυτό. Και εκεί είναι οι αγρότες οι οποίοι θα πρέπει να έχουν τον πρώτο λόγο της συνήθειας. Γιατί να το πω ένα βήμα παρακάτω. Όλα τα υπόλοιπα στο πλαίσιο πλέον της εμπλοκής και της ιδιωτικής ασφάλισης σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό μπορούμε να τα καλύψουμε. Εκεί που υπάρχουν ερωτηματικά ακόμα, αν μπορούμε να υπάρξει ασφαλιστικός χώρος, να ασφαλιστούν, είναι ο πρωτογενής τομέας. Και εννοώ την ιδιωτική ασφάλιση. Ναι, γιατί και η ιδιωτική σου λέει τώρα πού να πάω τώρα στη Θεσσαλία, είναι κόκκινο. Ναι, είναι λογικό αυτό που λέτε. Ναι. Εκεί η επικινδυνότητα είναι μεγαλύτερη. Ακριβώς. Οπότε καταλαβαίνετε ότι αντιστοίχως είναι και το κόστος. Άρα το κράτος γι' αυτό στέκεται δίπλα στον αγρότη και
δεν υπολογίζει όλα αυτά τα δεδομένα, όπως έχουμε κάνει με τον ΕΛΓΑ. Όπως σωστά υπογραμμίσατε, όλη αυτή την περίοδο ο ΕΛΓΑ έχει αποζημιώσει πολλαπλάσια σε ύψος πόρους όλη αυτή την περίοδο, καθώς ήταν και πολλαπλάσιες οι ζημιές. Δεν στάθηκε στο γράμμα του νόμου να πει τι δίνω. Και χθες ξεκαθάρισε και κάτι ο κύριος Σταμενίτης, ότι τελικά θα καλυφθεί 100% όλη η αποζημίωση. Γιατί υπήρξε μια έτσι παραφιλολογία σε μια εκπομπή, νομίζω στον Αντένα, από τον κύριο Τέλογλου και από τον κύριο Χατζηνικολάου, ότι θα γίνει μια περικοπή 35% της συνέχειας των αποζημιώσεων. Νομίζω ότι αυτό πλέον δεν υπάρχει, έτσι. Εδώ υπάρχει αυτές τις μέρες η συζήτηση ότι θα δοθούν οι αποζημιώσεις τον Ιούνιο, ενώ μέχρι τώρα έχει δοθεί προκαταβολή ψηλότερη από ό,τι είχε δοθεί στον Ιαννό. Δεν δίνονται οι αποζημιώσεις τον Ιούνιο και θα γίνει η εκαθάριση των 30 και πλέον αιτήσεων ζημιάς που έχουν πραγματοποιηθεί στο Θεσσαλικό κάμπο μέσα από τα κλιμάκια του ΕΛΓΑ που πρέπει να κάνουν εξατομικευμένες αναλύσεις. Γιατί οι ίδιοι αγρότες είναι αυτοί που έρχονται και μας λένε και πάντα φωνάζανε για τις εξατομικευμένες αναλύσεις ότι πρέπει τα χρήματα να τα πάρουν αυτοί που το έχουν ανάγκη. Γιατί αυτό στερεί πόρους από αυτούς επί της ουσίας που το έχουν ανάγκη όταν δεν συμβαίνει. Άρα καλύτερα να γίνονται αυτού του τύπου οι αναλύσεις με τις προκαταβολές. Πριν την κυβέρνηση του Κυριάκου Μητσοτάκη, για να το κλείσουμε κιόλας, δεν υπήρχαν προκαταβολές τέτοιες. Περιμέναμε μετά από 1-1,5 χρόνο να δοθούν οι αποζημιώσεις του ΕΛΓΑ. Τώρα έρχεται η προκαταβολή, δίνεται εμπιστοσύνη στον αγρότη. Δεν το βλέπουμε τον αγρότη με καχυποψία, είτε ήταν τα ΨΕΑ ή το ΕΛΓΑ. Δίνονται προκαταβολές και μετά κλείνει η διαδικασία. Αυτό δεν γινόταν πριν, γιατί είμαστε δίπλα στους αγρότες. Γιατί κατανοούμε το πρόβλημα, γιατί προερχόμαστε από αγροτικές οικογένειες και από την περιφέρεια, όπως καλά γνωρίζετε. Σας ευχαριστώ θερμά. Ήταν πολύ ενδιαφέρουσα, θέλω να πιστεύω, η κουβέντα και φώτισε αρκετές από τις πτυχές και από τις απορίες πολλών από τους τηλεθεατές μας. Να είστε καλά, κύριε Υπουργέ. Καλό απόγευμα. Μεγάλη χαρά, καλή δύναμη σε όλους. Και προσοχή του καιρού σε όλους. Βεβαίως, αυτό να το έχουμε υπόψη.